Μην αφήνεις την ακμή να σε περιορίζει. Ας εντοπίσουμε τη θεραπεία που ταιριάζει καλύτερα στο δέρμα σου. Η ακμή είναι μία από τις πιο συχνές δερματολογικές παθήσεις που επηρεάζει τόσο εφήβους όσο και ενήλικες. Στο ιατρείο μας αντιμετωπίζεται πάντα ιατρικά και εξατομικευμένα. Η σωστή διάγνωση είναι το πρώτο βήμα. Μελετάμε τον τύπο της ακμής, την αιτία και τη συμπεριφορά του δέρματος, ώστε να επιλέξουμε την κατάλληλη αγωγή. Κάθε περιστατικό είναι διαφορετικό. Μπορεί να απαιτεί συστηματική φαρμακευτική αγωγή, τοπική θεραπεία ή συνδυασμό με εξειδικευμένες δερματολογικές εφαρμογές όπως λέιζερ ή καθαρισμούς. Στόχος μας είναι να μειώσουμε τη φλεγμονή, να εξισορροπήσουμε τη λιπαρότητα και να βελτιώσουμε την υφή του δέρματος με ασφάλεια και συνέπεια. Η αντιμετώπιση της ακμής είναι μια διαδικασία που απαιτεί επιστημονική καθοδήγηση, αλλά τα αποτελέσματα αξίζουν την προσπάθεια. Εμπιστευτείτε την ιατρική δερματολογική εξέταση για να αποκτήσετε ξανά υγιές, καθαρό δέρμα. Είμαστε εδώ για να σχεδιάσουμε μαζί τη σωστή θεραπεία για εσάς.